Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα παίξω μπάλα με τον φίλο μου τον Θάνο. Θα του κάνω 3 πέναλτις και 3 από μακριά έξω από την περιοχή. Και όποιος κερδίσει, δεν ξέρω τι θα κάνει. Θα κερδίσει κάτι. Θα κερδίσει respect. Ωραία, πάμε. Θα τα χάσει όλα. Δεν ακούω τίποτα. Είναι καθημερινός. Πέναλτι. Λοιπόν, αυτό για το Μέση. Πάρτο! Πέναλτι! Καλά. Σ' αφήνω. Λοιπόν, μάγκες, τώρα αυτό θα το φάει, δείτε. Λοιπόν, να το ρίξω αριστερά. Εντάξει, δεν ήταν αριστερά, αλλά ήταν κέντρο. Πάμε 1-1. Ένα. Τώρα θα το διαλύσω. Θα πιάνει όλα. Λοιπόν, στα πέναλτις έχω διαλύσει και δεν το ξέρει. Εντάξει, καλός. Πάρτο ρε, τι μου δίνεις. Respect. Δεν έχω ρίξει τίποτα. Α, έτσι το πάμε. Πάμε και τα 3 μακρινά σουτς τώρα. Άντε πάμε. Ρε, δεν το πιστεύω ρε. Ένα. Πάμε καλύτερα. Μηδέν. Πάμε στο δεύτερο. Δεύτερο. Αριστερό. Αυτό. Πάει γάμα και δεν το ξέρει. De Cristiano! Κολάρα. Σε διάλυσα. Αυτό αφιερωμένο. Πάμε 1-2 μακρινά. Πάμε για το τελευταίο. Αυτό θα το στείλω κάπου που δεν μπορεί να το πιάσει καν. Ούτε ο Νόιερ δεν το πιάσει. Πάμε για σοφάριση. Τώρα θα διαλύσω. Πάρ' το! Μα άπιασε γωνιά. Όμα. Το διάλυσα. Πάρ' το! Μα άπιασε γωνιά. Όμα. Το διάλυσα. Έφερε για ένα πόνους. Ωραία, ένα πόνους και το ποιος θα το πάρει. Λοιπόν, και ένα πόνους μάγκες θα κάνω βόλεϊ. Του το κάρβωσα στη μάπα κατευθείαν μέσα στο κέντρο. Του το κάρβωσα στη μάπα κατευθείαν μέσα στο κέντρο. Πάμε λίγο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μάγκες. Έχασε τα πέναλτι. Νίκησα βασικά ισοπαλία στα μακρινά και ένα bonus volley. Το κέρδισα. Εντάξει, respect και δύο, μπράβο μάγκα. Ευχαριστώ πολύ. Θα κάνουμε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Μην ξεχάσετε εγγραφή, like και άμα σας άρεσε πάτσε και το καμπανάκι να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο. Τσάου.